Θα επισημαίνω με δύο βασικά πράγματα. Πρώτον, ότι ήταν πράγματι ένα τριήμερο ιδιαίτερα δυναμικό. Ο κόσμος εξόρμησε. Από την άλλη μεριά, εύλογη είναι και η ανησυχία των επαγγελματίων για το τι μέλη γενέστε μετά το τριήμερο των αποκριών. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι οι περισσότεροι προορισμοί και κυρίως οι προορισμοί που είχαν διοργανώσει καρναβαλικές εκδηλώσεις είχαν πάρα πολύ υψηλές πυρότητες, δηλαδή κυμαίνονταν από 80 έως 100%. Και μάλιστα σε μερικές περιοχές που είχαν και την παραδοσιακή έτσι, πρωτοκαθεδρία σε θέματα καρναβαλικών εκδηλώσεων, όπως είναι η Πάτρα, η Νάουσα και άλλες περιοχές στην Ελλάδα, οι πυρότητες αυτές είχαν διαμορφωθεί αρκετά νωρίς. Από εκεί και μετά θα λέγαμε ότι ιδιαίτερο ενδιαφέρον υπήρξε και για προορισμούς που είχαν μικρότερες εκδηλώσεις καναβαλικές και βέβαια αυτό αφορά και την Πελοπόννησο σε ευρύτερο βαθμό διότι κινητικότητα υπήρξε παρατηρήθηκε και σε ορεινούς όγκους όπως είναι τα Καλάβητα, η Ορεινή Αρκαδία και άλλες περιοχές. Σε πόλεις ιδιαιτέρως όπως είναι η Καλαμάτα, η Μονεμβάσια, η Τρίπολη, ο Δήμος Τρίπολης που ιδιαιτέρως θα κάνω μια επισήμανση εδώ πραγματικά υπήρξε μια έντονη κινητικότητα. Είδαμε να αναμειγνύεται κόσμος επισκεπτών με τον τόπιο πληθυσμό και όλοι μαζί ας πούμε, να ζουν σε ένα εορταστικό περιβάλλον. Αυτό πραγματικά ακούστηκε. Εγώ το εισέπραξα και από άλλες περιοχές και από Αθήνα και από άλλους προορισμούς. Ότι πραγματικά φέτος η Τρίπολη παρουσίασε ένα πολύ δυναμικό χαρακτήρα. Σαφώς και θα υπήρξαν αδυναμίες, αλλά θέλω να πω ότι δημιουργήθηκε μια σοβαρή παρακαταθήκη που μπορεί πράγματι να καλλιεργηθεί και στο μέλλον. Αυτό το οποίο θα συμπεραίναμε βέβαια όσον αφορά το τριήμερο είναι ότι παρά το γεγονός ότι υπάρχει το ενεργειακό κόστος, υπάρχει ενεργειακή κρίση, ο κόσμος θέλησε να εξορμήσει. Δεν πτωήθηκε πραγματικά, ακολούθησε ας πούμε, έτσι, το τριήμερο αυτό. Η ανησυχία όλων των επαγγελματιών πλέον εστιάζεται στην επόμενη μέρα. Δηλαδή αυτό που έχει ιδιαίτερη σημασία είναι να δούμε πώς θα κινηθούν τα Σαββατοκύριακα το επόμενο διάστημα μεταξύ Απόκρεων και 25 Μαρτίου, γιατί ξέρουμε ότι το επόμενο διήμερο δυστυχώς δεν είναι τριήμερο της 25 Μαρτίου. Το μεσοδιάστημα δείχνουν χλιαρά τα πράγματα και βέβαια εν ώψη του Πάσχα πάντα υπάρχει ένα θερμό ενδιαφέρον κυρίως από την εγχώρια αγορά αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι το Πάσχα ταυτίζεται παράλληλα και με την περίοδο έναρξης της θερινής σεζόν για τους θερινούς τουλάχιστον προορισμούς. Τώρα όσον αφορά την θερινή σεζόν οι προβλέψεις δεν έχουμε μια σαφή εικόνα για την ώρα. Έχουμε κάποιες τάσεις που έχουν αποτυπωθεί. Από η πρώτη ημερομηνία καθοριστική ήταν τα τέλη Ιανουαρίου που όπως ξέρουμε κάθε χρόνο τουλάχιστον ένα 30% των προκρατήσεων διαμορφώνονται μέχρι τέλη Ιανουαρίου. Αυτό που βλέπουμε τουλάχιστον από τον εισερχόμενο τουρισμό είναι ότι υπάρχει ένα ένθερμο ενδιαφέρον από την Βρετανική αγορά, κάτι το οποίο άλλωστε παρατηρήσαμε και μέσα στο 2022, σε αντίθεση με τις αγορές της κεντρικής Ευρώπης, δηλαδή κυρίως τη γερμανική αγορά που παραδοσιακά αποτελούσε και την πρώτη σε δυναμική αγορά για τη χώρα μας, όπου εκεί ακόμα δεν έχει πυροδοτηθεί, θα λέγαμε, το ενδιαφέρον για ταξίδι. Βλέπουμε πολύ λοιπόν συγκρατημένη την γερμανική αγορά, βλέπουμε πολύ συγκρατημένες τις χώρες της κεντρικής Ευρώπης, αλλά ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον από την βρετανική αγορά και το παρήγορο φέτος είναι ότι ενώ το 2022 ήταν κλειστές οι αγορές της Κίνας και της Αυστραλίας, φέτος ανοίγουν οι αγορές Κίνας και Αυστραλίας και αυτό δίνει ένα ενθαρρυντικό μήνυμα για την φετινή σεζόν. Οι θεματικές ενότητες του τουρισμού πώς πήγανε κύριε Μαρινάκο, πώς έχετε προγραμματίσει, τι μαθαίνετε από τα τουριστικά γραφεία και αν έχουν εντάξει θεματικές ενότητες μέσα της Πελοποννήσου τουριστικά ή τα τουριστικά γραφεία και τι σας μεταφέρουν οι ξενοδόχοι ως αφορά τις κρατήσεις από ευρωπαϊκές αλλά και παγκόσμια τουριστικά γραφεία. Αυτό έλεγα και στην προηγούμενη φάση. Ακριβώς έχουμε μια πολύ καλή εικόνα από το Ηνωμένο, από την Βρετανική αγορά, αλλά η καθοριστική ημερομηνία θα είναι τα τέλη Μαρτίου. Δηλαδή, στα τέλη Μαρτίου θα έχουμε μια σαφέστερη εικόνα. Μεσολαβεί η έκθεση του Βερολίνου. Εκεί θα ξέρουμε τι γίνεται με την βασικότερη από τις αγορές εισερχόμενων τουριστών, που είναι η γερμανική αγορά. Από εκεί και μετά. Πώς πήγαινε τα θεματικά κομμάτια του τουρισμού. Από εκεί και μετά υπάρχει, διαφέρεται
μία τάση, αυτό ούτως ή άλλως είναι κάτι που διαμορφώθηκε μετά την πανδημία, διαφαίνεται μία τάση αναζήτηση προορισμών πιο απομονωμένων, θα λέγαμε, εκεί που δεν υπάρχει ιδιαίτερο συχνοτισμός, πιο κοντά στο περιβάλλον, στη φύση και στο περιβάλλον. Ο κόσμος επιζητάει νέες τάσεις του τουρισμού, αυτές είναι, επιζητά προορισμούς που να είναι πιο κοντά στη φύση, με δραστηριότητες άθλησης και περιπέτειας, και παράλληλα που να μπορούν να το προσφέρουν μία μοναδική, ξεχωριστή προορισμούς, αρκεί εμείς να αξιοποιήσουμε κατάλληλα αυτές τις προοπτικές. Η πολιτεία δίνει μεγάλο βάρος, για να κλείσουμε το κομμάτι αυτό, στο θεματικό τουρισμό, το θρησκευτικό. Μιας και η Πελοπόννησος έχει πάρα πολλά μοναστήρια και ιδιαίτερο την κάνουμε και πιο γνωστή, μπορούμε να πούμε. Ότι πρέπει να περιοριστούμε μόνο στο θρησκευτικό τουρισμό. Ο θρησκευτικός τουρισμός είναι ένα ενδιαφέρον κομμάτι. Βέβαια, δεν αφορά όλο τον εισερχόμενο τουρισμό. Το στοίχημα για την Πελοπόννησο είναι βεβαίως να στραφεί προς τις ειδικές και θεματικές μορφές τουρισμού. Δεν εννοούμε με αυτό ότι θέλουμε να αποκλείσουμε το μαζικό τουρισμό. Θέλουμε να πούμε απλώς ότι πρέπει να τον εμπλουτίσουμε με κάποιες ειδικές και θεματικές μορφές τουρισμού, πάντα με το μυαλό μας στραμμένο στην τεχνολογία, στο περιβάλλον, στην καινοτομία, όσο είναι δυνατόν. Αυτό που έχει μεγάλο ενδιαφέρον είναι ότι παρόλο που η Πελοπόννησος μέχρι σήμερα δεν έχει, θα λέγαμε, την κατάλληλη την θέση που της αρμόζει στον, τόσο στον εθνικό όσο και στο διεθνή τουριστικό χάρτη, θα μπορούσε πράγματι μέσω των ειδικών και θεματικών μορφών τουρισμού να διαμορφωθεί ένα νέο πρότυπο τουριστικής ανάπτυξης με βασικό πυλώνα και τις θεματικές μορφές τουρισμού που είπατε και κυρίως την ήπια ανάπτυξη. Αυτό θα δώσει μια μεγάλη όθηση προς τα εκεί στρέφονται προσπάθειες και της περιφέρειας και των Δήμων αλλά και των συλλογικών φορέων όλων εμάς και πιστεύω ότι τα επόμενα βήματα που πρέπει να κάνουμε είναι ακριβώς να εστιάσουμε όλο το πρόγραμμα τουριστικής προβολής και προώθησης πάνω σε αυτό το κομμάτι. Έπαιξε κάποιο, ενδέχεται να παίξει κάποιο σημαντικό ρόλο σχετικά το πρόσφατο ατύχημα, το δυστύχημα που έγινε στα Τέμπη και να πλήξει την τουριστική κίνηση, το τρένο. Θα μου πείτε τώρα, η Πελοπόννησος δεν έχει τρένο, έχει μισή Πελοπόννησος, έχει δυτική Πελοπόννησος. Πόσο μπορεί να επηρεάσει? Έχει αποδειχθεί κατά το παρελθόν ότι τέτοιου είδους γεγονότα επισφάλειας πραγματικά δημιουργούν ένα μεγάλο κλειδονισμό στην αγορά. Η αλήθεια είναι ότι ο υπαριθμόν συνήθως, οι μελέτες όλες καταδεικνύουν ότι το υπαριθμόν ένα κίνητρο αγοραστικής απόφασης των τουριστών είναι η ασφάλεια. Είτε κοινωνικές αναταραχές, είτε πρόκειται για ένα τέτοιο μεγέθους τραγικό γεγονός όπως ήταν αυτό στα Τέμπη, σαφώς και μπορούν να έχουν ένα αρνητικό αποτύπωμα, διότι δεν έχει σημασία πού συνέβη, ακούγεται η χώρα γενικότερα πάνω σε αυτό. Εγώ θυμάμαι, κάλλιστα μπορώ να φέρω ένα απτό παράδειγμα, όταν ήταν οι πυρκαγιές στη Σαντορίνη, ακυρώναν τις κρατήσεις στην Αθήνα, στην Αττική, όπως καταλαβαίνετε. Συνεπώς, το αντίκτυπο αυτό θα μπορούσε να είναι αρνητικό, εξαρτάται από τον τρόπο με τον οποίο θα το διαχειριστούμε όλοι εμείς και φυσικά και εσείς, ας πούμε, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, κατά πόσο θα μπορέσουμε να το συγκρατήσουμε στο βαθμό που πρέπει. Για το κομμάτι αυτό έχουμε κάτι νεότερο όσα αναφορά την ανάπτυξη στο μέλλον που ακούμε ότι μπορεί να ξαναλειτουργήσει ή να σφυρίξει το τρένο στην Τρίπολη η γραμμή Κόρινθος, Ναύπιο, Τρίπολη, Καλαμάτα? Δεν έχουμε κάποια δεδομένα ή τουλάχιστον προσωπικά εγώ δεν έχω κάποια συγκεκριμένα δεδομένα. Είναι γεγονός ότι ένας σιδηρόδρομος στην Πελοπόννησο θα έδινε μια τελείως διαφορετική πτυχή. Θεωρώ ότι θα ήταν μια προστιθέμενη αξία, όπως προστιθέμενη αξία αποτελούν και όλα τα υπόλοιπα έργα υποδομής. Δεν πρόκειται για λιμάνια, μαρίνες, σιδηρόδρομο, συμπληρωματικά αεροδρόμια και ούτω καθεξής. Η μετακίνηση του πληθυσμού φαίνεται ότι μπαίνουν πάλι σε μια εξωστρέφεια, μετακίνηση του πληθυσμού, ανοίγουν και διάφορα συναντήματα. Χρόνια να γίνουν όπως η Αρτόζα, θα γίνει κάτι τέτοιο στην περιφέρεια Πελοποννήσου? Υπάρχουν σκέψεις να γίνουν εκθέσεις που θα έρθουν στην Τρίπολη πολλοί επισκέπτες αλλά και εκθέτες? Θα σας πω πάνω σε αυτό, εμείς τουλάχιστον σαν τουριστικός οργανισμός Πελοποννήσου, στα πλαίσια του όλου αυτού του σταδίου, του μεταβατικού σταδίου στη Μεγαλόπολη και του λεγόμενου θεματικού πάρκου που τέλος πάντων εκτιμάται ή έχει κατατεθεί ως αίτημα, είχαμε καταθέσει και ένα ιδιαίτερο αίτημα που αφορούσε
στο βιομηχανικό αυτό πάρκο, στο πάρκο αυτό, να διαμορφωθεί μια μόνιμη έκθεση ειδικών και θεματικών μορφών τουρισμού. Θεωρούμε ότι αυτό θα ήταν ένα έργο πολύ σημαντικό για την Πελοπόννησο, διότι κάθε χρόνο όλες αυτές οι προσπάθειες δημοσίων σχέσεων που αναπτύσσουμε, είτε πρόκειται για κάποια events που έχουν να κάνουν με ταξίδια εξοικείωσης, με προσκεκλημένους τουριστικούς πράκτορες και δημοσιογράφους από το εξωτερικό, από διάφορες χώρες και αγορές στόχους, είτε οι εκθέσεις που συμμετέχουμε εμείς στο εξωτερικό, θα έπαιζαν σε αυτή την περίπτωση ένα δεύτερο ρόλο, γιατί φανταστείτε ότι μια τέτοια μόνιμη έκθεση σε ετήσια βάση, η διεθνής έκθεση ειδικών και θεματικών μορφών τουρισμού, θα μας έδινε την ευκαιρία κάθε χρόνο να μας επισκέπτονται τόσο τουριστικοί πράκτορες όσο και τουριστικοί δημοσιογράφοι από διάφορες χώρες, πηγές τουριστών για τον τόπο μας, και παράλληλα θα είχαν την ευκαιρία στο διάστημα της έκθεσης αυτής να περιηγηθούν στους σημαντικότερους τουριστικούς πόρους της Πελοποννήσου. Είναι κάτι το οποίο η Περιφέρεια αγκάλισε την πρώτη στιγμή. Είναι κάτι το οποίο από τη στιγμή που το θέσαμε, πραγματικά το επέτυχε στην Hell Expo, και πραγματικά αναμένουμε να δούμε κατά πόσο αρχικώς θα ισχύσει αυτό το βιομηχανικό πάρκο και σε τελική ανάλυση κατά πόσο θα μπορέσει να υιοθετηθεί και η πρόταση δική μας που αφορά την ειδική αυτή έκθεση θεματικών και εναλλακτικών μορφών τουρισμού.